Μπράβο σου ξανά, λες πως μ' αγαπάς, όμως πλέον σ' έχω καταλάβει. Μη με κοιτάς, άλλο τι ζητάς, τα έχεις πάρει όλα απ' την αγάπη. Μη με κοιτάς, μη με φυλάς, σαν ιού. Έλα, Ναταλία. Ήρενα, τι κάνεις? Δουλεύω τώρα. Το μωρό? Στο κολυμβητήριο. Θέλεις να πάω να την πιάσω να τελειώσει? Όχι. Έχω κανονίσει να πάει στο σπίτι μιας φίλης της. Θα διαβάσει εκεί και θα κοιμηθούν μαζί το βράδυ. Α, οκ. Χάσαμε πολλά, πίσω μην γυρνάς. Αγάπη μου, μην μπορώ να είμαστε έτσι. Λοιπόν, δεν έχω ούτε τη διάθεση, ούτε το χρόνο να κάνουμε τέτοια κουβέντα τηλεφωνικά. Λοιπόν, σε κλείνω και θα το πούμε από κοντά. Γεια. Σου έφερα αυτά που μου ζήτησες. Αν δεν με χρειάζεσαι κάτι άλλο θα φύγω. Περίμενε να σου πω κάτι. Θα χρειαστώ κάποια στοιχεία, γιατί έμπλεξα με τη μικρή και δεν πρόλαβα να κάνω αυτά που έπρεπε. Τι στοιχεία? Είναι εδώ όλα σημειωμένα. Έγινε. Μπράβο σου ξανά, μπράβο σου ξανά.